Καλημέρα Γιώργο, σε σένα και στους ακροατές σου. Είναι όμως έτσι, ήταν μια ιδανική χρονιά για σας. Δεν ξέρω από πού να το πιάσω. Θα τα πούμε βεβαίως σιγά σιγά τα πράγματα. Παρ' όλα αυτά νομίζω μακάρι πραγματικά οι σύλλογοι, πολλοί σύλλογοι στην Ελλάδα να έχουν, να πω, την οργάνωση τη δικιά σας, γιατί εγώ θα το πω αυτό, την οργάνωση, τη μεθοδικότητα, μια μεγάλη ομπρέλα που λέγεται ΠΑΟΚ, που περικλίνει όλα αυτά τα πράγματα, και νομίζω αυτό δημιουργεί και μια καλή συνθήκη για το αύριο, για το μεθαύριο, σε εσάς τους προπονητές και βεβαίως σε όλο αυτό το κομμάτι. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Καταρχήν για μας ήταν μια δύσκολη χρονιά, καθώς είχαμε να διαχειριστούμε 3 ομάδες. Ναι. Μια στη ΓΑΜΑ Εθνική Γυναικών, στο Α τοπικό και στο Β τοπικό της Επιστράκης. Θεωρώ ότι είμαστε και ο μοναδικός συλλόγος που το έχει καταφέρει όλα αυτά τα χρόνια. Σίγουρα για να γίνει αυτό έχουν γίνει κάποια πράγματα, προηγήθηκαν κάποια πράγματα. Όλο αυτό το καλοκαίρι που μας πέρασε, καθίσαμε με τον διευθυντή της Ακαδημίας, τον κύριο Παγωνίδη, και φτιάξαμε έναν στρατηγικό σχεδιασμό, ένα πλάνο με στόχους πενταετίας. Όπως καταλαβαίνετε δεν μπορούμε να πούμε όλα τα πάντα τώρα, γιατί θα μας πάρει ώρα, αλλά κάποιοι στόχοι έχουν να κάνουν με την ανάπτυξη της Ακαδημίας και σε άλλους τομείς, τη σταδιακή ενσωμάτωση των παιδιών της Ακαδημίας στα ανδρικά τμήματα. Ήδη έχουμε πιάσει, Γιώργο, το 60% της ενσωμάτωσης στο Α τοπικό με παιδιά της Ακαδημίας, και σίγουρα στο Β τοπικό που είναι το 100% από δικά μας παιδιά. Διάφορες συνεργασίες με ομάδες της Super League και του εξωτερικού. Ήδη κάποια παιδιά δοκιμάζονται αυτή τη στιγμή, όπως ο Ζαφυράδης Εθηλέας στην Ιταλική Σαμπντόρια. Σίγουρα όμως όλα αυτά τον πρώτο λόγο τον έχει πάει ΠΑΟΚ, γιατί είμαστε αναπόστατοι στο κομμάτι της όλα αυτά τα χρόνια. Επίσης συνεργασίες με ομάδες που μπορούν να ανταποκριθούν στη δική μας φιλοσοφία, έτσι, εννοώ του νομού. Γενικά είμαστε πολύ ευχαριστημένοι από όλα τα παιδιά και το τεχνικό επιτελείο, καθώς ακολουθώντας το πλάνο μας, στην πρώτη ομάδα, μας σχεδίζεται το Δεκέμβριο, ανέβηκαν 2 παιδιά που είναι γεννημένα το 2010 από τη Β' ομάδα. Και άλλα 2-3 που αγωνίστηκαν στο κύπελο. Αλλά αγωνίζονται αυτή τη στιγμή ως βασικοί. Έτσι, που είναι μεγάλο συν για μας. Δεν ανέβηκαν απλά για να κάθονται στον πάγκο. Έτσι. Σημαίνει ότι μπορούν να ανταπεξέλθουν και να ανταγωνιστούν τους υπολείπους. Σίγουρα καταλαβαίνει κανείς με αυτό το πράγμα που σας λέω τώρα τι δουλειά γίνεται στη Β' ομάδα, στην Α, και σίγουρα στα τμήματα υποδομής, έτσι ώστε να μπορούν παιδιά 15 χρονών να στέκονται και να είναι βασικά στελέχη στην πρώτη ομάδα. Η ίδια διαδικασία σίγουρα ακολουθείται και στα τμήματα υποδομής του συλλόγου. Κάθε κίνηση που κάνουμε είναι μελετημένη, σχεδιασμένη, με απότερο σκοπό τα παιδιά να βρίσκονται σε υψηλότερο ανταγωνισμό και να είναι έτοιμα για μεγαλύτερες προκλήσεις. Δηλαδή αυτό που θέλω να πω ότι δεν γίνεται τίποτα στην τύχη. Αυτό Ανέστη είναι αλήθεια, ότι τίποτα δεν γίνεται στην τύχη, και να μην το πω εγώ και να μην το πείτε εσύ, τα πράγματα το λένε από μόνο τους. Δηλαδή το γεγονός ότι ξεκινήσατε το πρωτάθλημα, και πάμε τώρα στην πρώτη ομάδα, ξεκινήσατε το πρωτάθλημα με ένα εξαιρετικό σύνολο, με εξαιρετικό και ανταγωνιστικό ποδόσφαιρο, από το τερματοφύλακα μέχρι τον τελευταίο επιθετικό, να το πω έτσι. Και δηλαδή εγώ πώς το βίωσα και πώς το βίωσαν οι περισσότεροι, να περίμεναν στην μεταγραφική περίοδο του Ιανουαρίου να πάρετε κάποιους ανθρώπους με περισσότερη εμπειρία. Εσείς αντιθέτως, και αυτό είναι νομίζω το μεγάλο παράσημο που παίρνει η Ακαδημία, αντιθέτως φέρατε κόσμο από τη δεύτερη ομάδα προς τα πάνω, που στην ουσία είναι και το πιο λογικό που πρέπει να γίνεται, έτσι. Ορίστε. Και είναι το πιο λογικό να γίνεται.
Δηλαδή η Ακαδημία να τροφοδοτεί συνέχεια παίκτες δικούς τους. Και αυτό εσείς το κάνατε και νομίζω ότι αυτό το κομμάτι το πιστώνεστε και το πιστώνεστε μέχρι τώρα τουλάχιστον με τον καλύτερο τρόπο από όλους. Ναι, σίγουρα, γιατί όπως σας είπα, αντί να μεγαλώσουμε στους ώρες ηλικίας όπως είπες πριν, ήδη έπιθε κι άλλο. Και είναι και ο τρόπος λειτουργίας μας αυτός. Αυτό θέλουμε να πετύχουμε και το 60% που σας είπα πριν να γίνει ακόμα και μεγαλύτερο. Γιατί το 60% δεν είναι λίγο, είναι πολύ μεγάλο. Δεν είναι λίγο, προφανώς δεν είναι λίγο, ήδη είναι πάρα πολύ για μια ομάδα η οποία στο αλφα τοπικό οι πιο μεγάλοι, να το πω, παίχτες είναι προπονητές της Ακαδημίας. Έτσι ακριβώς. Που είναι 21 χρονών, παιδιά. Και όλοι οι άλλοι είναι από 18 και κάτω, 15, 16, 17. Άρα είναι μια πάρα πολύ καλή δουλειά που γίνεται και προσπαθούμε να το βελτιώσουμε κι άλλο αυτό το κομμάτι. Το οργανωτικό κομμάτι το ξέρετε εσείς καλύτερα και πώς θα το βαδίσετε. Εμείς αυτό που έχουμε εισπράξει στην χρονιά που τελειώνει στην ουσία με το τελευταίο παιχνίδι του κυπέλου, ότι καταφέρατε στην πρώτη σας συμμετοχή στην Αλφα Αεραστεχνή και μετά από πολλά χρόνια ασφαλώς, να καταφέρετε με αυτό το σύνολο, με αυτή την φιλοσοφία, με την μεθοδολογία που κάνετε από τις προπονήσεις μέχρι τα μεγάλα τα παιχνίδια, να φτάσετε και στο μεγάλο τελικό Ανέστη, που νομίζω είναι και το μεγαλύτερο στοιχείο, αγωνιστικά μιλάω, για το σύλλογό σας. Ναι, καταρχήν είμαστε πολύ χαρούμενοι και ικανοποιημένοι που καταφέραμε την πρώτη χρονιά μας στο αλφα τοπικό να φτάσουμε στον τελικό του κυπέλλου, παίζοντας, όπως είπες και εσύ, ελκυστικό ποδόσφαιρο. Τα παιδιά για το τεχνικό επιτελείο έκαναν πάρα πολύ καλή δουλειά. Σαν πρώτη χρονιά εμάς μας ενδιέφερε να μπούμε στα play-off και να τερματίσουμε όσο το δυνατόν ψηλότερα. Το καταφέραμε. Τώρα έμεινε ο τελικός, τα παιδιά να το χαρούν, να το απολαύσουν, πραγματικά να θα δουν τη στιγμή, θα είναι μια γιορτή. Σίγουρα ανεβάζει το συντελεστή δυσκολία, γιατί θα αντιμετωπίσουμε μια ομάδα η οποία πρωταγωνίστησε στη ΓΑΜΑ Εθνική και για πολύ λίγο θα βρισκόταν στη Β' Εθνική του χρόνου. Αλλά δεν μας πειράζει αυτό. Τα παιδιά από αυτά τα παιχνίδια θα γίνουν ακόμα καλύτεροι και αυτό όπως σας είπα πιο πριν, θα είναι μια γιορτή και θα είναι πολύ χρήσιμο για τη μετέπειτα γραμμή που ακολουθούμε εμείς. Έχεις απόλυτο σε αυτό που λες. Πριν συνδεθούμε είχα πει ότι θα αναμετρηθεί η εμπειρία με την θρασίτητα εισαγωγικά των παιχτών του ΠΑΟΚ, γιατί και στις δύο πλευρές υπάρχει ταλέντο και υπάρχει μεγάλο ταλέντο και σε εσάς ασφαλώς, γιατί αποδείχθηκε αυτό, αλλά και στην ομάδα του Πανθρακικού. Πες μας λίγα πράγματα και το γυναικείο ποδόσφαιρο, γιατί και εδώ κάνατε την υπέρβαση, να το πω έτσι, βγάλατε και ομάδα γυναικεία που είχε και αυτή τα καλά, τουλάχιστον εμείς θαυμάσαμε ωραία παιχνίδια και αυτό είναι το θετικό στοιχείο που εισπράττουμε ακόμα και μέχρι τώρα που είμαστε προς το τέλος. Γενική ομάδα από την αρχή που τη δημιουργήσαμε, ξέροντας ήδη ότι έχουμε κοριτσάκια μικρά σε ηλικία, είπαμε να τα βάλουμε σε αυτό το πρωτάθλημα με τη βοήθεια κάποιων παικτών πάλι που είναι προπονήτριες στην Ακαδημία μας, κάποια κορίτσια, και να μπορέσει αυτό το σύνολο να αγωνιστεί πρώτη χρονιά στη ΓΑΜΑ Εθνική, πάλι με μικρό μέσο όρο ηλικίας, καθώς στη ΓΑΜΑ Εθνική γυναικών μπορούν να συμμετέχουν από 12 χρονών και πάνω κορίτσια, να έχουν κλείσει τα 12 έτη δηλαδή. Οπότε σκεφτείτε, εμείς από τα 12 έτη μέχρι και τα 15 έτη είναι τα 3/4 της ομάδας μας. Και αγωνίζονται αυτά τα κορίτσια στη ΓΑΜΑ Εθνική. Όχι μόνο ήταν επιτυχία αυτή η χρονιά, ίσα ίσα είναι μια παρακαταθήκη και για τα επόμενα χρόνια, γιατί
δουλεύοντας με στόχο, με προσήλωση και με την μεθοδικότητα που ακολουθούμε, πιστεύουμε ότι το μέλλον τους ανήκει. Και έτσι κι αλλιώς εσείς ασχολείστε με μικρά παιδιά που το μέλλον είναι μπροστά, και βεβαίως με τη σωστή εκπαίδευση, γιατί πρόκειται για εκπαίδευση του αθλήματος, νομίζω ότι έχουν όλα τα φόντα και καλοί άνθρωποι να γίνουν, γιατί νομίζω είναι ένα στοιχείο. Αυτό ήθελα να σου πω, Γιώργο, τώρα. Βάζετε δηλαδή, κι εσείς. Έχουμε την τύχη να είμαστε μέλος της μεγαλύτερης οικογένειας όσον αφορά στα τμήματα υποδομής που λέγεται ΠΑΟΚ. Έχουμε αποκτήσει τεχνογνωσία, έχουμε αποκτήσει γνώσεις και πολλά άλλα πράγματα, έτσι ώστε όλα αυτά να τα μεταλαμπαδεύουμε στα παιδιά μας, να γίνουν σωστοί άνθρωποι στο μέλλον, να βάζουν στόχους, να έχουν πειθαρχία και σίγουρα να γίνουν καλύτεροι ποδοσφαιριστές και ποδοσφαιρίστες, εννοείται. Έτσι. Μέσω αυτής της διαδικασίας έχουμε συνεργασίες, για παράδειγμα με το Φούτι, το οποίο είναι μια πλατφόρμα ενημέρωσης και αξιολόγησης των παιδιών, έτσι ώστε τα παιδιά να αλληλεπιδρούν με τους προπονητές και να θέτουν νέους στόχους. Είναι κάποια πράγματα τα οποία, όπως καταλαβαίνεις, οδηγούν ψηφιακά, ναι. Και είμαστε μέσα στα νέα δεδομένα. Όχι, αυτό είναι αλήθεια και δεν θα μπορούσε και να γίνει διαφορετικά στην εποχή της τεχνολογίας. Πηγαίνοντας προς το τέλος, θέλω να μου πεις, δηλαδή έχετε υποδομές, πολλά παιδιά, β' αεραστεχνική, α' αεραστεχνική, γυναικεία ομάδα, τουρνουά, παίκτες που βγαίνουν έξω, παίκτες που μπαίνουν μέσα. Τι στομάχι πρέπει να έχεις ανέστη για να το διαχειριστείς όλο αυτό? Είναι μια συλλογική προσπάθεια. Ναι, εσύ όμως... Γιώργο, είναι μια συλλογική προσπάθεια που κάνουμε όλα αυτά τα χρόνια και με τον κύριο Παγωνίδη. Βέβαια. Θέλει οργάνωση, θέλει, όπως είπα, στρατηγικό σχεδιασμό, γιατί αν δεν τα έχεις κάνει αυτά όλα από πριν, στο τέλος ή στη διάρκεια, στα μέσα της σεζόν, κάτι θα χάσεις. Θέλει πολλή δουλειά, είναι αυτό που αγαπάμε, αυτό που μας αρέσει, είναι αυτό που θέλουμε να προσφέρουμε στα παιδιά, σαν οργανισμός, και προσπαθούμε κάθε χρόνο, παρόλο την κούραση, παρόλο την πίεση που είναι μεγάλη, να τα απεξέλθουμε και να γινόμαστε κάθε χρόνο καλύτεροι. Μάλιστα. Και εντάξει, αυτό έχει δηλαδή το βιώνουμε και εμείς ότι τα πράγματα είναι θετικά. Ανέστη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μας δόθηκε ευκαιρία να τα πούμε. Τα λέμε έτσι και αλλιώς σε καθημερινή βάση, αλλά είναι καλό να γνωρίσει και ο κόσμος για ποια ομάδα πρόκειται, για ποια σχολή ποδοσφαίρου πρόκειται, για το τι κάνει. Και νομίζω ότι ήταν μια καλή ευκαιρία μέσα από το ραδιόφωνο του χρόνου να ακουστείς και εσύ. Σας ευχαριστώ πολύ για το λόγο που μου δώσατε. Εγώ από τη μεριά μου να σας ευχαριστήσω και σαν σύλλογος για τη δουλειά που κάνετε και εσείς και με το βίντεο και με τα βίντεο σε κάθε αγώνα, δηλαδή που προμοτάρετε και το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο και όχι μόνο, έτσι. Ναι. Και στα άλλα αθλήματα.